Γονάτισε, γαμπρέ, γονάτισε. Μην βλέπεις. Τα χέρια πίσω. Έλα, ψάξε την καλτσιγάτα με την μούρη. Ψάξε. Δεν είδησε και συνήθι. Πρόσεξε. Βρήκες τίποτα. Πρόσεχε. Έλα, μπράβο. Έλα. Έλα, δώσ' του. Έλα. Συνήθισε. Κώστα. Πιο γρήγορα, πιο γρήγορα. Άντε ρε Κώστα να δούμε. Για όνομα. Κάτω, όχι τραβάς. Κάτω, Δεν κάτω. σε μην κάνεις τίποτα άλλο. Α, μπράβο, έτσι. Έτσι, πιο κάτω, πιο κάτω. Εντάξει. Μπράβο, τα κατάφερες. Ένα χειροκρότημα, παιδιά. Ωραία. Θα μαζευτούν οι ελεύθεροι τώρα.